Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι ο Λίας και σήμερα θα αναλύσουμε τα 5 βασικότερα λάθη που κάνει σχεδόν κάθε νοικοκυριό και δεν του μένει ευρώ τέλος του μήνα. Και πρωτού προχωρήσουμε στο βίντεο, και όπως όλοι ξέρουμε, έρχεται Σεπτέμβρης. Και το Σεπτέμβρη για μένα ξεκινάει μια νέα σεζόν. Αν θέλεις και εσύ να κάνεις τη δική σου αρχή, κάντε με το link στα σχόλια με τις μπλουζάρες Arts. Δεν σε καθυστερώ άλλο, πάμε στο βίντεο. Νούμερο 1 πράγμα. Συνδρομές που ξεχνάς ότι πλήρωσες. Βάζεις μια πλατφόρμα δωρεάν για 7 ημέρες, δωρεάν για ένα μήνα. Περνάνε 7 μέρες, περνάει ένας μήνας, τα έξοδα τρέχουν, οι δουλειές τρέχουν, το παιδί θα το πας στο φροντιστήριο, πας εσύ για καφέ κλπ. Και κάπως έτσι, αφού περάσουν αυτές 7 μέρες ή ένας μήνας, ξέχασες ότι κάποια στιγμή έβαλες το mail σου, έβαλες την κάρτα σου, έδωσες τα στοιχεία σου σε μια εφαρμογή ή σε μια ιστοσελίδα και αυτή κάποια στιγμή θα σου τραβήξει λεφτά. Είναι φταγμένες οι εφαρμογές ώστε να ποντάρουν πάνω στο ότι εσύ όλη μέρα θα τρέχεις και ότι κάποια στιγμή θα ξεχάσεις εσύ να διακόψεις αυτό το free trial και θα σου τραβήξει λεφτά αυτόματα. Το σημαντικό είναι ότι εκείνη τη στιγμή δεν αισθάνεσαι ότι αγόρασες κάτι, γιατί δεν αγόρασες κάτι. Απλά συμπλήρωσες κάποια στοιχεία χωρίς να σου τραβήξει κάτι. Είναι πάρα πολύ δηλαστικό αυτό. Την έχω πατήσει, θα σου το πω σε λίγο. Εσύ βλέπεις μια σειρά, ας πούμε. Προφανώς μια σειρά μπορεί να είναι, ας πούμε, 5 κύκλοι, δεν θα την τελειώσεις 7 μέρες. Οπότε εσύ θα θες και αργότερα να τη δεις. Οπότε συνδυαστικά οι παράγοντες είναι φτιαγμένοι για να σε κρατάνε μέσα στις πλατφόρμες. Επίσης, δεν χρειάζεται το Netflix να σε πείσει ξανά να ανανεώσεις τη συνδρομή σου. Χρειάζεται απλά να μην κάνει κάποια βλακεία για να σε σπρώξει ώστε να βγεις. Με λίγα λόγια, σε πείθουνε μία φορά και σου τραβάνε λεφτά για πάντα. Αυτό που πρέπει να κάνεις εσύ λοιπόν είναι να αναρωτηθείς και να αναλογιστείς αν όντως όλες τις κάρτες που έχεις και όλες τις συνδρομές που έχεις τις χρειάζεσαι κάθε μήνα. Για παράδειγμα, βγαίνει μια σειρά και λες, ρε φίλε, δεν γίνεται να μην δω τώρα την αγαπημένη μου σειρά. Το έχω πάθει εγώ με το Prison Break. Και τι κάνεις? Αγοράζεις το Prison Break, το βλέπεις όλο και μετά έρχεται και μια άλλη σειρά που χαζεύεις εκεί πέρα και λες, και αυτή θέλω να τη δω. Και εν τέλει μένεις κολλημένος στις συνδρομές που δεν χρειάζεσαι. Αν έχεις λοιπόν 5 συνδρομές επί 8 ευρώ το μήνα, είναι 40 ευρώ. Ή αλλιώς 480 ευρώ το χρόνο. Από ένα μόνο πράγμα που θα αναλύσουμε σε αυτό το βίντεο. Δεν θα βάλω καν τα άλλα για το συγκεκριμένο παράδειγμα. Οπότε είναι ήδη ένα μεγάλο ποσό το οποίο πρέπει να αναρωτηθείς αν είναι απαραίτητο. Και κάπως έτσι πάμε στο νούμερο 2. Τα μικρά έξοδα που δεν καταγράφεις ποτέ. Αυτό λοιπόν ίσως είναι και το πιο ύπουλο απ' όλα. Γιατί δεν είναι το μεγάλο έξοδο που σου χτυπάει. Είναι το έξοδο που δεν θεωρείς καν έξοδο. Παραδείγματα. Καφές, delivery, snack, αναψυκτικό, περίπτερο, μεταφορικά επειδή βαρέθηκες να πας να πάρεις κάτι. Τελείωσε. Και το σημαντικό ποιο είναι? Το σημαντικό δεν είναι ότι ο καφές έχει ακριβήνει ή ότι υπάρχει γενικότερα ακρίβεια, που ναι, όντως είναι σοβαρό θέμα. Αλλά δεν είναι το θέμα σου τώρα. Πρέπει να σκέφτεσαι ως εξής. Κάθε μικρό έξοδο που κάνεις, ο εγκέφαλός σου είναι σχεδιασμένος και φτιαγμένος για να λέει εντάξει μωρέ 3 ευρώ είναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να δεις ποτέ κάτι με 3 ευρώ και να πεις ωραία φίλε, 3 ευρώ κάνει. Είναι ένα νούμερο το οποίο είναι αντικειμενικά πολύ μικρό. Οπότε κάθε έξοδο που βλέπεις με 3 ευρώ το λες μικρό. Αυτό που δεν μπορεί να καταλάβεις είναι ο λεγόμενος ανατοκισμός. Δηλαδή, αν βάλεις 5 πράγματα την μέρα που κοστίζουν 3 ευρώ, είναι 15 ευρώ τη μέρα. Δεν σου λέω ότι θα κάνεις κάθε μέρα τέτοια έξοδα, αλλά σε βάθος χρόνου είναι χιλιάδες ευρώ που ξοδεύεις σε μικρά, αλόγιστα έξοδα. Και όλα αυτά μαζεύονται και βγαίνουν τουλάχιστον 70 με 100 ευρώ το μήνα. Συν τις συνδρομές, ξεφεύγει το ποσό. Και για να είμαστε και σίγουροι, πάμε να το κάνουμε και live. Έστω ότι παίρνεις κάτι 20 μέρες τον μήνα από 4 ευρώ τη μέρα. 4 ευρώ επί 20 είναι 80 ευρώ. Προφανώς δεν χρειάζομαι το κομπιουτεράκι για να κάνω τέτοιο προβλεσιασμό. Αλλά σκέψου λίγο 80 ευρώ το μήνα. 80 ευρώ λοιπόν επί 12 μήνες είναι 960 ευρώ. Μόνο από απλά καθημερινά έξοδα που δεν τα μέτρησες ποτέ, δεν τα κατέγραψες ποτέ. Οπότε, αν θέλεις να σταματήσεις να ξοδεύεις τόσα χρήματα χωρίς κανένα απολύτως λόγο, μέτρα τα πάντα. Είτε στην κάρτα σου, βλέπει ακριβώς πόσα δίνεις και συνειδητά κόψε τα μικρά έξοδα, κόψε τα όλα. Και για μένα, μην το κάνεις με την τραπεζική σου εφαρμογή, σημείωνε τα. Όχι απλά στο κινητό σου, στα notes, που και αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Γράψτε τα κάτω όντως. Δηλαδή, κάθε φορά που πηγαίνεις σπίτι και γυρνάς απ' έξω, θυμήσου ακριβώς τι πήρες, τι έδωσες και γράψτε το κάτω. Και για να κλείσουμε και με το νούμερο 2,
Το marketing δεν είναι φτιαγμένο για να σε κάνει να αναρωτιέσαι, το χρειάζομαι αυτό? Αλλά για να σκέφτεσαι το ότι, εντάξει ρε εσύ, 4 ευρώ είναι, πόσο να μου καταστρέψει την τσέπη. Τώρα πάμε στο νούμερο 3. Και εδώ υπάρχει μια τεράστια παγίδα. Πολλοί πιστεύουν ότι όταν αγοράζουν κάτι σε έκπτωση, εξοικονομούν χρήματα. Όχι απαραίτητα. Παράδειγμα, προϊόν 50%, έκπτωση 30%. Τελικό προϊόν 35 ευρώ. Κάπως έτσι εξοικονόμησες 15 ευρώ. Αλλά η ερώτηση είναι η εξής. Θα αγόραζες το προϊόν αν δεν είχε έκπτωση? Αν όχι, τότε δεν εξοικονόμησες χρήματα. Σου έκλεψαν 35 ευρώ από την τσέπη σου. Η μόνη περίπτωση που η έκπτωση πραγματικά χρειάζεται είναι αν ούτως ή άλλως θα αγόραζες το προϊόν. Αν ούτως ή άλλως το αγόραζες, καλά έκανες και το πήρες με την έκπτωση και είσαι τυχερός. Αν όμως το πήρες επειδή είδες την έκπτωση, έκανες μπαρούφα και σε έπιασαν στα πράσα. Και πάμε να δούμε τώρα το τι λέει η επιστήμη, δηλαδή η ψυχολογία. Οι προσφορές αλλάζουν το επίπεδο και το σχέδιο της απόφασής σου. Δεν σκέφτεσαι, θέλω να δώσω 35 ευρώ, αλλά σκέφτεσαι, αξίζει να χάσω αυτή την ευκαιρία? Όταν δεν είμαστε σε οικονομική φάση να πάρουμε ένα τέτοιο προϊόν, καλό θα είναι είτε έχει έκπτωση είτε όχι, να μην το κοιτάμε καν. Και τώρα πάμε στο νούμερο 4 και από τα αγαπημένα μου. Η ευκολία της αγοράς. Το τέταρτο είναι κάτι που έχει γίνει τεράστιο τα τελευταία χρόνια. Πληρώνουμε με ευκολία για ευκολία. Και όταν λέω πληρώνουμε με ευκολία, τι εννοώ? Δεν χρειάζεται εγώ να σηκωθώ από τον καναπέ μου και να πάω να πάρω τα σουβλάκια μου από το σουβλατζίδικο. Οπότε πληρώνω με ευκολία. Δηλαδή, μπαίνεις από το κινητό σου εύκολα και πληρώνεις, αντί να πας εσύ εκεί, να σου έρθει αυτό εδώ, στο σπίτι σου. Άρα πληρώνεις για την ευκολία. Με ευκολία. Από το κινητό. Ναι, μεν μπορεί να είναι πιο κουραστικό, αλλά γλιτώνεις λεφτά. Που θα δούμε στο τέλος τι μπορείς να τα κάνεις. Κάποτε πρέπει να κάνω μια παύση για να βάλω το ring light. Και φύγαμε στο επόμενο. Και τώρα πάμε στο νούμερο 5. Το χειρότερο απ' όλα, πραγματικά το χειρότερο απ' όλα, γιατί είναι μεγάλα έξοδα. Τώρα λοιπόν πάμε σε κάτι πολύ μεγαλύτερο από μια αγορά ή έναν καφέ. Πάμε σε κάτι που από απλή αγορά γίνεται lifestyle. Γιατί εσύ μπορεί να προσέχεις τα 3 και τα 5 ευρώ που δίνεις κάθε μέρα, αλλά υπάρχει ένα άλλο έξοδο το οποίο κοστίζει πολλά περισσότερα. Έχεις ένα κινητό που λειτουργεί. Κάνει αυτό που χρειάζεσαι, η μπαταρία είναι εντάξει, στέλνει μηνύματα, μπαίνεις σε επαφές σου, παίρνεις τηλέφωνα και ξαφνικά βλέπεις το καινούριο μοντέλο. Καλύτερη κάμερα, καλύτερο ηχείο, καλύτερη οθόνη, λίγο καλύτερη μπαταρία και σκέφτεσαι ότι το κινητό σου έχει ήδη παλιώσει. Και εδώ πρέπει να ξεχωρίσουμε δύο πράγματα. Θέλω το καινούριο κινητό ή χρειάζομαι το καινούριο κινητό. Και φυσικά δεν υπάρχει τίποτα κακό στο να θέλεις το καινούριο κινητό. Το πρόβλημα είναι στο να βαφτίζουμε την επιθυμία ανάγκη. Και εδώ είναι το πρόβλημα του marketing. Καμία εταιρεία δεν σου λέει ότι το κινητό σου είναι παλιό και είναι χαλασμένο. Απλά σου πλασάρουν τόσο πολύ το καινούριο κινητό που όντως το θέλεις. Όταν βλέπεις τον influencer με το iPhone 17 Pro Max, κι εγώ θα το ήθελα. Και εγώ όντως το θέλω. Αλλά έχω τόσο άλλα πράγματα να επενδύσω. Πρωτού προχωρήσουμε, να σου υπενθυμίσω να κάνεις ένα like σε αυτό το βίντεο, αν σου αρέσει μέχρι τώρα, και ένα subscribe στο κανάλι για να συνεχίσεις να βλέπεις και τα επόμενα. Στην εταιρεία μου, στον εαυτό μου, που δεν θα κοιτάξω καν να πάρω το καινούριο κινητό, ακόμα κι ας είναι η δουλειά μου. Έχω δει ανθρώπους να πάνε να βάζουν δόσεις, κινητά, λάπτοπ και έξοδα του σπιτιού που δεν τα χρειάζονται όντως και δεν θα τους παράξουν λεφτά. Έχεις γυρίσει από σεζόν, έχεις κάποια λεφτά στην άκρη και σκέφτεσαι να αγοράσεις το καινούριο iPhone ή ένα Pro μοντέλο από το 15 και μετά. Μην το κάνεις. Και πάμε και στο αυτοκίνητο, το οποίο είναι ακριβώς το ίδιο με το κινητό, απλά σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα. Βλέπεις ένα αυτοκίνητο 25.000 ευρώ ή αλλιώς 300 ευρώ το μήνα αν το πάρεις δάνειο. Και λες, OK, μπορώ να το πληρώνω. Αλλά το αυτοκίνητο δεν κοστίζει 300 ευρώ το μήνα. Κοστίζει σέρβις, λάδια, λάστιχα, καύσιμα, ασφάλεια, ελαστικά, τέλη. Οπότε φτιάξε ένα πλάνο από πριν και πες πόσο θέλω να μου κοστίζει συνολικά ένα αυτοκίνητο. Βρες τα ετήσια έξοδα, διέρεσε τα 12 και δες πόσο θες να σου κοστίζει συνολικά το μήνα. Και πήγαινε και πάρε ένα αυτοκίνητο που να ανταποκρίνεται σε όλα όσα θες, προφανώς με την τιμή που θες. Κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος του σημερινού βίντεο. Αν κρατήσεις ένα πράγμα το σημερινό βίντεο, θα σου πω το εξής. Δεν χρειάζεται να κόψεις κάθε σου μικρή απόλαυση για να διαχειρίζεσαι καλύτερα τα χρήματά σου. Χρειάζεται απλώς να καταλαβαίνεις πού πηγαίνουν και να τα καταγράφεις. Και αν θέλεις να πας ένα βήμα παραπέρα και να μάθεις περισσότερο για τα χρήματα, τις επενδύσεις, τον πληθωρισμό,
πληθωρισμό, την αποταμίευση και γενικότερα για το πώς να διαχειρίζεσαι καλύτερα τα οικονομικά σου, έχω φτιάξει ένα ηλεκτρονικό βιβλίο ή αλλιώς e-book ακριβώς γι' αυτό. Θα βρεις όλες τις πληροφορίες στην περιγραφή του βίντεο. Και κάτι τελευταίο. Αν σου αρέσει η φιλοσοφία που προσπαθώ να περάσω μέσα από αυτά τα βίντεο, μπορείς να ρίξεις μια ματιά στην Arts. Link γι' αυτό στην περιγραφή. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι, like στο βίντεο και γράψτε με στα σχόλια ποιο από αυτά που ανέλησα έκανες ή κάνεις και εσύ ακόμα και τώρα. Τα λέμε στο επόμενο.